πηγαίνουμε για φαγητό, πηγαίνουμε στο κέντρο της Μπάχα Γκράντζη και απολαμβάνουμε τη διαδρομή ταυτόχρονα. Ο Κωνσταντίνος έχει μαθήματα βέβαια και έτσι πρέπει να βιαστούμε λιγάκι. Δηλαδή έχουμε 1 ώρα κενό πριν αρχίσει το επόμενο μάθημα. Δηλαδή τελείωσε το προηγούμενο, έχουμε αυτή την ώρα του κενού και σε 1 ώρα πρέπει να είμαστε ήδη σπίτι για το επόμενο μάθημα. Δηλαδή δεν έχουμε και πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο αυτές τις μέρες, γιατί έχουν επιστρέψει όλοι οι μαθητές του Κωνσταντίνου πίσω στο σχολείο. Και αυτό τι σημαίνει? Λιγότερη ώρα για εξερεύνηση. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Εντάξει, τι να κάνουμε. Είμαστε πολύ κοντά σε μέρη που μας αρέσουν πολύ. Δηλαδή η παραλία είναι πολύ κοντά. Είμαστε λίγο μακριά από τον πολιτισμό και έχω χαλαρώσει αρκετά. Ακόμη και κάποια projects τα οποία είχα μείνει πίσω, ξαφνικά μου ήρθε έμπνευση και άρχισα να δουλεύω περισσότερο και πιο αποδοτικά. Γιατί όταν είσαι ψυχολογικά χαρούμενος, όλα τα άλλα νομίζω ακολουθούν. Ιδίως σήμερα που είναι και πολύ ωραία μέρα. Γιατί καμιά φορά τυχαίνει κιόλας να ξεκινήσει πολύ ωραία μέρα, είσαι εκεί στον υπολογιστή, λες ωραία, θα σχολάσω μετά και θα την απολαύσω και μετά συννεφιά, πάει ο ήλιος και λες, όχι ρε παιδί μου, δεν πρόλαβα να χαρώ τη μέρα. Αλλά εδώ πέρα, όταν πραγματικά προλάβεις να τη χαρείς τη μέρα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ελάχιστα τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν. Είσαι κυρίως εσύ, ξυπόλυτος, ας πούμε, ή να ορίστε, τέλεια ώρα. Εγώ δεν έχω φορέσει παπούτσια ή παντόφλες, σαγιονάρες ή το οτιδήποτε. Δεν φοράω υποδήματα σε αυτό το μέρος. Ποια ήταν η τελευταία φορά που με είδες να φοράω σαγιονάρες? Ούτε καν θυμάμαι. Ναι. Νομίζω ότι έτσι θα την περάσω όλη τη βδομάδα, ξυπόλυτη. Αρχικά ανησυχούσα ότι μπορεί να πατήσω τίποτα ή μπορεί να καίγονται τα πόδια μου. Αλλά μια χαρά είναι η θερμοκρασία του χώματος και γενικότερα του εδάφους. Εγώ θα βγάλω και την μπλούζα μου βέβαια, γιατί είπες μια χαρά είναι η θερμοκρασία, αλλά δεν είναι και τόσο μια χαρά εδώ που τα λέμε. Είναι υπέροχη, είναι φανταστική. Ότι πρέπει για παραλία βέβαια. Ναι, αλλά ακριβώς. εγώ ήθελα να ρωτήσω και κάτι άλλο τον Κωνσταντίνο. Πιστεύεις ότι στον κουφού την πόρτα όσο θέλεις βρόντα? Από ποια άποψη τώρα, γιατί αυτό μπορεί να έχει πολλές ερμηνείες. Δηλαδή ότι αν ένας άνθρωπος δεν θέλει να ακούσει κάτι που του λες ότι δεν πρόκειται να το ακούσει και ότι πρόκειται να κρατήσει τα αυτιά του κλειστά, να μπαίνει από τη μία και να βγαίνει από την άλλη χωρίς να το επεξεργάζεται. Κοίτα, πιστεύω ότι οι άνθρωποι είναι πραγματικά παντοδύναμοι και αν το επιθυμούν πραγματικά δεν θα ακούσουν τίποτα. Έτσι, ναι, από τη στιγμή που δεν θα αποφασίσει κάποιος να ανοίξει το μυαλό του στην πραγματικότητα, γιατί τα αυτιά είναι πάντα ανοιχτά και μπαίνουν πράγματα είτε το θέλουμε είτε όχι μέσα. Το θέμα είναι το μυαλό και αν θα επεξεργαστούμε συνειδητά τις πληροφορίες που μας μεταδίδει κάποιος μέσω της ομιλίας για παράδειγμα, και εκεί άμα δεν θέλουμε δεν θα το κάνουμε. Έτσι νομίζω η ερμηνεία της φράσης με αυτόν τον τρόπο ταιριάζει, ισχύει και φυσικά ναι, στου κουφού την πόρτα όσο θέλεις βρόντα, γιατί αν επιλέξει ο άνθρωπος να μην ακούσει δεν θα το κάνει. Και έχω παρατηρήσει τελευταία ότι πολλοί άνθρωποι σχολιάζουν σχετικά με το πόσο άσχημα είναι τα μέρη που επισκεπτόμαστε και ότι αυτοί δεν θα πήγαιναν ποτέ ούτε αν το ταξίδι ήταν πληρωμένο και είναι σιχαμερό αυτό που κάνουμε. Δηλαδή πώς γίνεται να υποβιβάζουμε τόσο πολύ τους εαυτούς μας και να υποβάλουμε τους εαυτούς μας σε αυτή τη διαδικασία να μένουμε σε αυτά τα τρισάθλια μέρη. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Και ότι βέβαια ότι μόνο η Ελλάδα είναι το ωραίο μέρος του πλανήτη μας. Εσύ τι έχεις να πεις γι' αυτό? Εντάξει, είναι σεβαστό ότι κάποιοι άνθρωποι ενδεχομένως να έχουν βρει μια κατάσταση που τους εξυπηρετεί πλήρως και να μην θέλουν ποτέ να φύγουν από εκεί. Δηλαδή το σέβομαι και αυτό. Κάποιοι άνθρωποι μπορεί να έχουν πολύ όμορφο σπίτι, πολύ ωραία κατάσταση, να βρίσκονται κάθε μέρα με τους φίλους τους, να πηγαίνουν στην παραλία για μπάνιο κλπ. Και να μην θέλουν, ρε παιδί μου, κάποια αλλαγή σκηνικού. Βέβαια τώρα το αν μπορούν να πάνε στην παραλία για μπάνιο το χειμώνα, σε ένα μέρος που έχει κρύο, μάλλον δεν ισχύει και μάλλον απλώς έχουν βρει μια ρουτίνα που την προσαρμόζουν ανάλογα με τις εποχές. Αλλά αυτό που ήθελα να πω είναι ότι καταλαβαίνω ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν μια κατάσταση με την οποία είναι άνετοι, βολεμένοι και δεν θέλουν να βγουν από αυτή την κατάσταση. Ακόμη και αν κάποιος, ας πούμε, τους πει έλα, στα πληρώνω όλα, έλα να ανακαλύψει ένα νέο μέρος στην άλλη άκρη του κόσμου. Και θα πούνε όχι, δεν θέλω, γιατί δεν μου αρέσει να βγαίνω από τη ρουτίνα μου και από την κατάστασή μου. Τώρα, βέβαια, απ' την άλλη, αυτό μπορεί να οφείλεται και στο γεγονός ότι υπάρχει κάτι εκεί πέρα που τους κρατάει από το να βγούνε λίγο από τη ρουτίνα τους και από τα πλαίσια στα οποία έχουν συνηθίσει, γιατί δεν το θεωρώ ιδιαίτερα φυσιολογικό να μην βγαίνουμε ποτέ από τη ζώνη της άνεσής μας και να μην κάνουμε ποτέ κάτι καινούργιο και κάτι διαφορετικό. Έτσι, από αυτή την άποψη μου φαίνεται και κάπως προβληματική
αυτή η στάση όπου λέει κάποιος εγώ ποτέ δεν θέλω να αλλάξω τίποτα, δεν θέλω να κάνω τίποτα καινούριο, το καλύτερο είναι πάντα αυτό που έχω και δεν πρόκειται να το αλλάξω ποτέ. Οπότε νομίζω εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα, ενδεχομένως κάποιοι άνθρωποι να έχουν παγιδευθεί σε μια κατάσταση όπου αισθάνονται άνετα με αυτό που γνωρίζουν και δεν αισθάνονται καθόλου άνετα με κάτι που δεν γνωρίζουν και έτσι μπορεί αυτό να τους πιέζει κιόλας προς μια κατεύθυνση να χαρακτηρίσουν το καινούριο και το διαφορετικό ως κακό και χειρότερο από αυτό που έχουν για να αποφύγουν κιόλας αυτή τον νοητικό προβληματισμό, γιατί ξαφνικά να πάει ένας άνθρωπος ξαφνικά σε ένα καινούριο μέρος όπως είμαστε εμείς αυτή τη στιγμή, γιατί πρώτη φορά παίρνουμε αυτόν τον δρόμο, είναι πολύ διαφορετικός δρόμος από ό,τι συνηθίζουμε. Ναι. Ενθουσιάστηκα εγώ εντωμεταξύ τώρα που είμαστε αλλά και έτσι δεν ήμασταν κι εμείς. Δηλαδή πριν αρχίσουμε όλο αυτόν τον τρόπο ζωής, δεν ήμασταν και τόσο άνετοι με την ιδέα να αλλάζουμε σπίτι τόσο συχνά, να αλλάζουμε χώρα, να χρειάζεται πολλές φορές να επικοινωνήσουμε σε μια γλώσσα που δεν είναι η μητρική μας. Δηλαδή όλο αυτό το άγνωστο και εμάς μας φόβιζε. Και όσο αρχίσαμε να μπαίνουμε μέσα σε αυτόν τον νομαδικό τρόπο ζωής, όλο και συνηθίζαμε και μας άρεσε το άγνωστο και πλέον το αναζητούμε κιόλας. Και κάτι άλλο που ήθελα να ρωτήσω είναι, τελικά αυτοί είμαστε και δεν αλλάζουμε και σε όποιον αρέσουμε, ή ο άνθρωπος αλλάζει και οφείλει να αλλάζει και είναι καλό να αλλάζει και ούτως ή άλλως ακόμα και αν δεν το θέλει αλλάζει από μόνος του? Ναι, αυτό νομίζω το τελευταίο που δήλωσες είναι προφανές. Αν θέλεις να το πάρουμε και αυστηρός βιολογικά, τα κύτταρά μας διαρκώς ανανεώνονται, τα προηγούμενα πεθαίνουν, γεννιούνται νέα, δηλαδή ποτέ δεν υπάρχουν δύο συνεχόμενες στιγμές που είμαστε οι ίδιοι. Αν κοιτάξουμε τους εαυτούς μας από ένα λεπτό πίσω μέχρι 20-30 χρόνια πίσω, νομίζω βλέπουμε συσσωρευτικά τις αλλαγές που επιφέρονται στο σώμα μας και στο ψυχισμό μας όσο περνάει ο χρόνος. Με το που μάθουμε κάτι καινούριο και αρχίσουμε να εκπληθόμαστε σε νέες εμπειρίες, αλλάζουμε ριζικά. Έτσι, νομίζω είναι αδύνατο να πούμε, ή τουλάχιστον το λένε καταχρηστικά κάποιοι άνθρωποι, αυτός είμαι και σε όποιον αρέσω και δεν αλλάζω, γιατί στην πράξη ο ίδιος ο άνθρωπος αυτός που το λέει έχει ήδη αλλάξει. Μέχρι να το πει. Μέχρι να το πει έχει ήδη αλλάξει. Έτσι είναι αδύνατο να μην αλλάξουμε. Αυτό που όμως ανέφερες είναι αν είναι θεμιτό να αλλάζουμε ή όχι, και νομίζω ότι είναι θεμιτό να αλλάζουμε εφόσον αυτή η αλλαγή εξυπηρετεί κάποια κινητήριο δύναμη από πίσω, η οποία είναι αυτή που σου λέει εγώ θέλω να συμπεριφέρομαι με αλφα τρόπο, θέλω να είμαι ευγενικός και να μην αντιδρώ με θυμό απέναντι στους συνανθρώπους μου. Πες ότι κάποιος μου κάνει ένα άσχημο σχόλιο, εσύ ψηλέ, φοράς συνέχεια μάνικα, βάλε καμιά μπλούζα γιατί είσαι γελίος. Ας πούμε, μπορεί εγώ να θέλω να μην θυμώσω ακούγοντας αυτή τη φράση και να λέω, Κωνσταντίνε, πρέπει να δουλέψεις αυτό το κομμάτι, δεν είναι σωστό να αφήσεις κάτι να σε επηρεάσει αρνητικά την ψυχολογία σου και έτσι πρέπει να το δουλέψεις. Και έτσι μέσα στα πλαίσια των στόχων μου είναι πολύ θεμιτή αυτή η αλλαγή. Τώρα απ' την άλλη, αν πηγαίνω στο γυμναστήριο και προσέχω τη διατροφή μου και ξαφνικά μου πει ένας φίλος, έλα μωρέ, μην πας σήμερα, πάμε για κάνα καφεδάκι, άστα μωρέ, φάει και μια τούρτα σήμερα, δεν παίζει και τίποτα. Και εγώ αρχίσω να τρώω τούρτες κάθε μέρα και να μην πηγαίνω στο γυμναστήριο. Και αυτό μια αλλαγή είναι, αλλά είναι μια αλλαγή που δεν είναι θετική αλλαγή. Δεν τη θέλω αυτή την αλλαγή, δεν είναι στα πλαίσια των στόχων μου και έτσι θέλουμε τις αλλαγές οι οποίες ταιριάζουν με αυτό που έχουμε στόχο να πετύχουμε, μας βοηθάνε, μας εξελίσσουν θετικά και όχι με αρνητικό τρόπο.